Καλό μεσημέρι. Καλώς Καλημέρα. ήρθατε στην 21η Καλημέρα. τακτική μειχτή συνεδρίαση. Στην αίθουσα συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου βρίσκεται ο Αντιδήμαρχος Μανώλης Φουτουλάκης, ο Αντιδήμαρχος ο Νίκος Οβενάκης. Διαδικτυακά είναι ο κύριος Βαμπούνης και ο κύριος Διαρεμές. Είναι η πρακτικογράφος η κυρία Σοφία Κατζηλιάρη και ο Γενικός Γραμματέας ο κύριος Λουκεράτος. Να ξεκινήσουμε με το πρώτο θέμα της ημερήσιας διάταξης. Καλησπέρα σε όλους. Διαρρέμησης τιμών για την ενημερίωση του προπολογισμού της πρότασης με τίτλο Προμήθεια για εγκατάσταση των 2 μονάδων φορητών αφαλάτωσης θαλασσινού νερού, ημερήσιας δυναμικότητας παραγωγής 1000 κυβικά και 600 κυβικά πόσιμου νερού. Σκοπός του συγκεκριμένου θέματος είναι να κάνουμε τη διαρρέμηση τιμών έτσι ώστε να υποβάλουμε, αφού ζητήσουμε από 3 εταιρείες και βγει η μέση τιμή, να υποβάλουμε έτσι χρηματοδότηση στην πρόσκληση 22.299 υποδομές ίδρυυση στα νησιά της πρωτοβουλίας Greco Island. Αντίστοιχα, είχαμε πάρει απόφαση στις 21 Ιουλίου 2026, λίγες μέρες πριν, για την κατασκευή των δικτύων στους οικισμούς Κοινωνήσου και Φάρου. Και προτείνω η Επιτροπή, δεν έχουμε και πολλούς παλιούς όπως ξέρετε, να είναι η ίδια που είχε συγκροτηθεί και τότε. Υπάρχει κάποιο ερώτημα, θέλετε να αναφέρω τα μέλη, είτε σας την έχω στείλει, ο Σοκράτης ο Κάραβος, η Αφροδίτη Κοκκίνου και ο Ανδρέας Αρμελανιός, ο Ιδραυλικός, του Πέτρου, επειδή υπάρχει συνωνυμία με άλλον υπάλληλο της Τεχνικής Υπηρεσίας, και ένα πληρωματικά μέλη ο κύριος Κοριακής, η κυρία Σαραμάσου, ο κύριος Ψαράφτης και τα αντιστοιχεία με τα ταυτικά. Ωραία. Δεν το συζητάω, συμφωνούμε με την πρόταση η οποία... Αν μιλάτε δεν σας ακούμε για κάποιο λόγο. Συγγνώμη. Τώρα με ακούτε? Με ακούτε τώρα? Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Ναι, μιλάει, αλλά εμείς δεν τον ακούμε. Αντρέα, εγώ σ' ακούω. Αν με ακούει κάποιος ο Αποστόλης, ο Διαρεμές με ακούει. Μάλλον εσείς δεν με ακούτε. Με ακούτε? Τώρα σας ακούμε, ναι. Ωραία. Έλεγα λοιπόν ότι συμφωνούμε φυσικά με την πρόταση αυτή, η οποία ήρθε σήμερα στην Δημοτική Επιτροπή για να ψηφίσουμε. Απλά 2 ερωτήματα θέλω να κάνω εγώ στον αρμόδιο δήμαρχο, τον Μανώλη Φουτουλάκη, που είναι και μέλος της Δημοτικής Επιτροπής. Το ένα έχει να κάνει με το εξής. Ξέρουμε ότι έχει προχωρήσει μια διαδικασία μέσω της περιφέρειας και έβγαλε και σχετικό δελτίο τύπου ο Περιφερειάρχης για προμήθεια μιας αφαλάτωσης 1000 κυβικών. Άρα λοιπόν, αυτή η πρόταση σήμερα έχει να κάνει με επιπλέον άλλες 2 μονάδες ή έχει να κάνει με τη μία συν μία 600 που αποφασίσετε να πάρετε? Αυτό το είναι ένα ερώτημά μου. Συμφωνώ φυσικά με την πρόταση αυτή που είναι σήμερα στην Δημοτική Επιτροπή για να ψηφίσουμε. Απλά 2 ερωτήματα θέλω να κάνω εγώ. Τώρα δεν ακούω εγώ. Μας ακούτε? Μανώλη. Ναι. Ωραία. Υπάρχει ένα πρόβλημα με τον ήχο εδώ και σας ακούμε με καθυστέρηση, γι' αυτό άργησα. Η μία φορά, ξέρεις, σιγά σιγά αρχίζουμε τη διαδικασία να δούμε πώς μπορούμε σιγά σιγά να προμηθευτούμε και να εγκαταστήσουμε μια αφαλάτωση 1000 κυβικών στις Καμάρες. Και η άλλη, εντάξει, σε πολύ πρώιμο στάδιο μπορεί να είναι. Η 600 είναι τώρα σκέψη που κάνουμε και χερώνεις. Κάποια στιγμή τώρα αυτή στο πολύ μέλλον. Άρα, επομένως, για να επανέλθω, αυτή η πρόσκληση που κάνουμε σήμερα για τα Greco Island είναι επιπρόσθετη της μίας αφαλάτωσης 1000 κυβικών, η οποία θα προμηθευτούμε για τον Πλατηγιαλό, πρώτα Θεός, να την έχουμε για την επόμενη χρονιά. Άρα, μιλάμε για ακόμα 2 αφαλατώσεις. Μία 1000 για τις Καμάρες, όπως μας είπες, Μανώλη, θαλασσινού νερού φυσικά, και μία 600 για κάποιον άλλο νοικισμό, όπως είναι η Χερώνης. Ωραία. Ακριβώς, σωστά, αυτό. Αυτό ήθελα να δω, γιατί το κομμάτι της χωροθέτησης είναι κάτι που θα δούμε σε επόμενο φάση όσον αφορά τις Καμάρες. Συμφωνούμε λοιπόν με την εισήγηση, προχωράμε ομόφωνα. Βέβαια, πολύ σωστά. Ναι. Θέλω να προσθέσω. Εγώ να ρωτήσω, έχουν και φωτοβολταϊκά αυτές ή όχι? Σίγουρα.
Αυτές τώρα σιγά σιγά για να σε χρηματοδοτήσουν προϋποθέτει Αυτή που έχει προχωρήσει έχει 80 τετραγωνικά φωτοβολταϊκά. Θα μπουν στη Ναι, θα μπουν φορά, από πάνω. Θα μπουν από πάνω στη σκεπή. Ωραία. Αυτό έχει προβλεφτεί, έχει προχωρήσει αυτό, έτσι. Ναι, ναι, βέβαια. Όμορφα, ωραία. Όλη αυτή η διαδικασία που γίνεται τόσο με αυτή την απόφαση όσο και με την προηγούμενη που πήραμε είναι στο σχέδιο του προγράμματος και γι' αυτό έχουμε βάλει και μία μικρή, γιατί θέλω να μικρή 600 κυβικών, γιατί συνδέεται και με το δίκτυο που έχουμε, που ψάχνουμε τέλος πάντων από εταιρείες τιμές για να βγάλουμε τη μέση τιμή, όπως έχουμε ξαναπεί, προκειμένου να κατατεθεί σε ένα σχεδιασμό που θα καλύπτει τις ανάγκες μακροχρόνια. Εντάξει, νομίζουμε ότι αυτό είναι και το σωστό. Να γίνεται ένα σχεδιασμό που θα ξεπερνά τα όρια του 1 έτους, των 2 ετών, έτσι ώστε σε αυτά τα θέματα να είμαστε όσο το πιο προληπτικοί γίνεται. Δηλαδή αυτό το δίκτυο που υπάρχει τώρα στη Χερόνησο θα μας φέρνει και νερό πίσω? Όχι, Απόστολε. Αυτό τώρα χρειάζεται αλλαγές. Ούτως ή άλλως αυτό το δίκτυο, όπως ξέρεις πολύ καλά, προσπαθούμε να εξασφαλίσουμε μια χρηματοδότηση για να το αντικαταστήσουμε. Οκ. Και αυτό το ίδιο θα είναι που θα φέρνει και νερό πίσω? Ναι. Τώρα είμαστε στη φάση της αφαλάτωσης μόνο. Τώρα είναι μια άλλη συζήτηση μετά το δίκτυο. Ναι, αυτό λέω, το νερό και θα φινεί πώς θα έρχεται. Με το οποίο θα γίνεται η διανομή του νερού. Ναι. Ναι. Ωραία. Θα δούμε τώρα, είναι μακρόπνο αυτά και πολύ στο μέλλον, Απόστολε. Σωστά. Απλά τα βάζουμε σιγά σιγά, γιατί δεν ξέρεις, δεν θα περιμένεις τώρα να έρθει εκείνη η ώρα που θα τα χρειαστείς για να τα βάλεις. Πρέπει σιγά σιγά να προετοιμάζεις. Αφού αυτό είναι κάτι διαφορετικό από αυτό τη χιλιάρα που περιμένουμε, όχι να προχωρήσει. Εντάξει. Δεν είναι καμία σχέση. Ναι, ωραία. Εντάξει, ωραία. Ψηφίζουμε όλοι. Ναι. Ωραία, ομόφωνα. Το δεύτερο θέμα αφορά στην έκδοση απόφασης για πρόσληψη προσωπικού με σχέση εργασίας ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου για την κάλυψη των αναγκών καθαριότητας σχολικών μονάδων πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης του Δήμου Σύφνου. Σας έχουμε βάλει μέσα στην ανακοίνωση έγκρισης πρόσληψης που εκδόθηκε 16 Αυγούστου 2026 από το Υπουργείο Εσωτερικών. Για τη Σύφνο έχουμε μέγιστο αριθμό ωρών ημερήσιας απασχόλησης 13 και μέγιστο αριθμό προσλαμβανομένων ατόμων 4. Η εισήγηση λοιπόν έχει ως εξής. Με την υπαριθμό 5775-2 Αύγουστου του 26 απόφαση των Υπουργών Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών και Εσωτερικών εγκρίθηκε η πρόσληψη από τους Δήμους προσωπικού με σχέση εργασίας ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου για την καθαριότητα των σχολικών μονάδων της χώρας για το διδακτικό έτος 2026-2027. Επίσης, εγκρίθηκε ο μέγιστος αριθμός των ωρών ημερήσιας απασχόλησης του προσλαμβανόμενου προσωπικού, καθώς και ο μέγιστος αριθμός προσλαμβανόμενων ατόμων ανά Δήμο. Με το υπαριθμό 33-390, 16 Αυγούστου 26 εγγραφό του, το Υπουργείο Εσωτερικών ενημέρωσε τους Δήμους για τα παραπάνω και έδωσε οδηγίες για τη διαδικασία που θα ακολουθηθεί. Η ειδικότερη πρόσληψη του παραπάνω προσωπικού θα γίνει σύμφωνα με τις διατάξεις του άρθρου 18 του νόμου 3870 του 10 και τα οριζόμενα στον υπαριθμό 55.472, 23.721 Υπουργική Απόφαση, διαδικασία και κριτήρια για την πρόσληψη προσωπικού καθαριότητας σχολικών μονάδων πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης των δημόσιων Ινστιτούτων επαγγελματικής κατάρτισης και των σχολών δεύτερης ευκαιρίας της χώρας από τους Δήμους με σύμβαση εργασίας ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου, όπως τροποποιήθηκε με την υπαριθμό 41.797-23 Υπουργική Απόφαση για χρονικό διάστημα ίσο με το διδακτικό έτος. Για το Δήμο Σύφνου, για το διδακτικό έτος 2026-2027, εγκρίθηκαν μέγιστος αριθμός ωρών ημερήσιας απασχόλησης 13 και μέγιστος αριθμός προσλαμβανόμενων ατόμων 4. Η δαπάνη μισθοδοσίας για τους συγκεκριμένους μέγιστους αριθμούς ωρών απασχόλησης και ατόμων θα καλυφθεί εξ ολοκλήρου από χρηματοδότηση του Υπουργείου Εσωτερικών. Τα σχολεία πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης του νησιού, την καθαριότητα των οποίων θα καλύψει αποκλειστικά το προσωπικό που θα προσληφθεί με την παραπάνω διαδικασία, είναι όπως γνωρίζετε τα εξής: Νηπιαγωγείο Απολωνίας, Αρτεμόνα, Δημοτικό Σχολείο Σύφνου, Γυμνάσιο με ηλικιακές τάξεις Σύφνου Νικόλαος Γ. Προμονάς, Επαγγελματικό Λύκειο Σύφνου. Είναι προφανές ότι με μέγιστη συνολική ημερήσια απασχόληση 13 ωρών δεν καλύπτονται πουδενή οι ανάγκες καθαριότητας των παραπάνω σχολικών μονάδων, τα κτίρια των οποίων έχουν συνολικό εμβαδόν περίπου 4.200 τετραγωνικά. Για το λόγο αυτό, ο Δήμος μας προχωρά κάθε χρόνο σε αύξηση των ωρών απασχόλησης του προσωπικού που προσλαμβάνεται, αλλά και στην καθιέρωση υπεροριακής απασχόλησής του, καλύπτοντας τις αντίστοιχες δαπάνες από ίδιους πόρους.
Σε συμφωνία με όσα προαναφέρθηκαν, εισηγούμαστε την πρόσληψη 4 συνολικά ατόμων κλάδου ΕΕ προσωπικού καθαριότητας εσωτερικών χώρων, ειδικότητες ΕΕ προσωπικού καθαριότητας σχολικών μονάδων για την καθαριότητα των σχολικών μονάδων πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης του Δήμου Σύφνου με σύμβαση εργασίας ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου για χρονικό διάστημα ίσο με το διδακτικό έτος 1 του 26, 30 του 27. Την κατανομή των εγκριθισών ανθρωπορών ως εξής: 1 άτομο με 4ωρη ημερήσια απασχόληση και 3 άτομα με 3ωρη ημερήσια απασχόληση. Με βάση δηλαδή την έγκριση που έχουμε. Την έκδοση ανακοίνωση και την πρόσληψη του παραπάνω προσωπικού με σχέση εργασία ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου μερική απασχόληση, σύμφωνα με το υπόδειγμα που έχει δημοσιευτεί σε ΦΕΚ Β3327-22. Την εκκίνηση τη διαδικασία αύξηση ωραρίου σε πλήρες και των 4 ατόμων αμέσως μετά την πρόσληψή τους, σε συμφωνία με τις διατάξεις της σχετικής νομοθεσίας. Η αποζημίωση των επιπλέον ανθρωπορών θα καλυφθεί από ίδιους πόρους. Η πιστώση για την πληρωμή των ταυτικών αποδοχών του προσωπικού που θα προσληφθεί, καθώς και των αντίστοιχων εργοδοτικών εισφορών, συνολικού ποσού περίπου 24.840 ευρώ για το έτος 2026. Θα προέλθουν από το ΣΑΛΕ 070 21 30 10 2001 και 070 21 90 30 1002 του προϋπολογισμού έτους 26 του Δήμου Σύφνου. Για το μέρος των συμβάσεων που θα διανυθεί εντός του επόμενου έτους, 6 μήνες, ανάλογες πιστώσεις θα προβλεφθούν στον προϋπολογισμό έτους 2027 του Δήμου μας. Ωραία, συμφωνούμε, προχωράμε. Ομόφωνα, Μαρία. Λοιπόν, το τρίτο θέμα, έχουμε πάρει ομόφωνα, λοιπόν, είναι όλοι ψήφοι υπέρ. Εκ νέου ανάθεση συμβολογράφου τη σύνταξη συμβολογραφικής πράξης για την αγορά από το Δήμο Κινήτου στο Κάστρο σε θέση Μήλη. Έχουμε κάνει 2 φορές στο παρελθόν ανάθεση για το ίδιο θέμα. Το είχαμε αναθέσει τα προηγούμενα έτη στο άλλο συμβολογραφείο από αυτό που έχει δώσει τώρα προσφορά. Αλλάξαμε συμβολογραφείο γιατί εκεί πρέπει να γίνει η συμβολογραφική πράξη που αφορά στον ιδιοκτήτη και στον μισθωτή. Δεν θέλω να πω ονόματα, καταλαβαίνετε τι εννοώ, γιατί πρέπει να γίνει και αλλαγή σε αυτή την πράξη της μακροχρόνιας μίσθωσης των 70 ετών. Είναι το πρώτο στάδιο, το οποίο και μας έχει καθυστερήσει προκειμένου να προχωρήσουμε στην αγορά. Αν θυμάστε, από πέρυσι έχει ολοκληρωθεί όλη η διαδικασία από την πλευρά του Δήμου και όχι μόνο αυτό, λέει, έγινε και μία αναμόρφωση, η οποία ήταν αρκετά βαριά για τον προϋπολογισμό μας. Και δυσκολευτήκαμε ουσιαστικά να προχωρήσουμε στα υπόλοιπα, τις υπόλοιπες υποχρεώσεις, για να μπορέσει να πληρωθεί. Το ποσό είναι 128.500, αν θυμάμαι καλά. Είμαστε 2 βήματα πριν να πέσουν οι υπογραφές που λένε, και γι' αυτό το λόγο ζητάω να γίνει μια νέα ανάθεση, ούτως ή άλλως προηγούμενες δεν είναι σε ισχύ εφόσον δεν έχουν ενεργοποιηθεί, στην κυρία Μιλιώτη, που αναλύει στην προσφορά της τα έξοδα ως εξής: σχετικά με την αγορά της ιδιοκτησίας του κυρίου Μοσπούτη στο Κάστρο, που βαρύνεται με τη μίσθωση προς τον κύριο Θεδόση Γεωργούλη, μία εκτίμηση των συμβολογραφικών εξόδων εκ μέρους μου είναι ότι το ποσό θα είναι πάνω από 2.000, αλλά όχι πάνω από 3. Σήμερα έστειλε ορθή επανάληψη και δεν πρόλαβα να σας τη στείλω, αλλά όχι πάνω από 2,5. Οπότε, αν θέλετε, σημειώστε το εκεί. Επίσης, να σας ενημερώσω ότι για την καταχώρησή του στο Χρηματολογικό Γραφείο Κυκλάδων, τα έξοδα θα είναι περίπου 1.000 ευρώ. Να προχωρήσουμε στην έγκριση της δαπάνης για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε επιτέλους και στην αγορά. Ναι, συμφωνούμε. Συμφωνούμε όχι διευκρίνηση, ναι, μια διευκρίνηση θα έλεγα. Σε σχέση με αυτό, με το που θα γίνει η συμβολογική πράξη ανάμεσα στον νοικιαστή και στον ιδιοκτήτη, μετά εμείς προχωράμε άμεσα στην αγορά ή έχετε μένει ακόμα κάποιο άλλο στάδιο? Επειδή έχει βοηθήσει πάρα πολύ και η τεχνική υπηρεσία την υπόθεση με τα τοπογραφικά, και φυσικά πάρα πολύ έχει βοηθήσει και η Σαδόρη Κατζηλιέρη, και πρέπει και δημόσια κάποια στιγμή να πούμε να ευχαριστώ, γιατί αυτή η κοπέλα χωρίς αμοιβή πάντα βοηθάει, και εδώ έχει βάλει πάλι το χεράκι της και έχουν γίνει αρκετές διορθώσεις, γιατί είναι ένα πολύ ιδιαίτερο ζήτημα, το ζήτημα αυτό της μίσθωσης που έχει γίνει μεταξύ των δύο, όπως ξέρετε, και μάλιστα όταν έχει φύγει και η αρχική ιδιοκτήτρια από τη ζωή. Εντάξει, αυτό είναι λίγο πιο ξεκάθαρο, αλλά υπάρχουν χτίσματα μέσα. Έπρεπε λοιπόν να γίνουν διάφορες διαδικασίες, αρκετά περίπλοκες, και θεωρώ, σύμφωνα με αυτά που μου έχει πει η κυρία Μιλιώτη, ότι είμαστε πολύ κοντά στο να υπογράψουμε συμβόλαιο. Από τη στιγμή δηλαδή που θα υπογράψουν οι δύο, μεταξύ τους, μετά είμαστε η σειρά μας να υπογράψουμε με τον κύριο Μοσπούτη.
Ωραία. Προχωράμε. Λοιπόν, το επόμενο θέμα αφορά αποδοχή προσφορά σύνδεσης στο δίκτυο διανομής του ΔΔΕ για την ηλεκτροδότηση των βυθιζόμενων συστημάτων αποθήκευσης απορριμμάτων και ανακυκλώσιμων υλικών στο εξάμηνο. Σας έχω βάλει μέσα στην προσφορά της σύνδεσης. Το ποσό είναι... Μισό λεπτάκι να το δω. 436 ευρώ. Όχι, είναι πιο λίγο. 293,07 για τα εξάμπελα και 293,07 είναι και για το φάρο που είναι το επόμενο θέμα. Ναι, φυσικά και συμφωνούμε και για τα δύο θέματα να προχωρήσει η διαδικασία. Απλά η ερώτηση που θέλω να κάνω για το τέταρτο θέμα που αφορά στα εξάμπελα, επειδή ο αρμόδιος του Δήμαρχος ο Νίκος Οβανάκης μας έλεγε εδώ και 2 χρόνια ότι είναι θέμα ημερών η σύνδεση με το δίκτυο των βυθιζόμενων κάδων, στο δίκτυο μάλλον για να λειτουργήσουν, ξαφνικά μετά από 2 χρόνια ερχόμαστε και παίρνουμε τώρα την απόφαση για να συνδεθεί. Άρα προφανώς κάτι δεν μας έλεγε σωστά ο Νίκος. Προχωράμε, φυσικά, συμφωνούμε. Να διευκρινίσω ότι ο κύριος Βενάκης όντως επέμενε σε καθημερινή σχεδόν βάση για τη σύνδεση αυτή. Υπήρχαν κάποια... νομίζω ότι δεν είχε υποβληθεί σωστά κάποιο σχέδιο, κάτι είχε γίνει τέλος πάντων, και το λέω αυτό γιατί μερικές φορές με αποκαλείται συγκεντρωτική, αλλά προσπάθησα να υποβάλω την αίτηση αυτή για να μπορέσω να την παρακολουθήσω με τη βοήθεια κάποιου τέλος πάντων συνεργάτη. Υποβλήθηκε η αίτηση, είμαστε στη φάση τώρα της πληρωμής, δηλαδή μόλις γραφτεί η απόφαση θα πληρωθεί, και από ό,τι μου είπε ο κύριος Ποριώτης, που είχε αναλάβει και τα υπόλοιπα χαρτιά, είναι κάτι πολύ απλό που θα γίνει από το ΔΔΕ και ελπίζω να είναι ζήτημα, δηλαδή να κλείσει μέχρι τέλος της εβδομάδας. Αν είναι έτσι, γιατί το τεχνικό κομμάτι δεν το αντιλαμβάνομαι πλήρως, αλλά από ό,τι μου λένε θα γίνει κάτι πάρα πολύ άμεσα. Και μια ερώτηση άσχετα με τα δύο θέματα αυτά, γιατί δεν βάλαμε και το αντίστοιχο ποσό για να αποδεχτούμε για τους βυθιζόμενους κάδους στην Αρτεμόρα που έχουν μπει εδώ και 4 χρόνια. Θα γίνει σε επόμενη φάση, σε επόμενο συμβούλιο, σε επόμενη επιτροπή. Οι κάδοι στον Αρτεμόνα δουλεύουν κανονικά. Δεν το γνώρισα, συγγνώμη. Okay. Άρα έχουν ρευματοδοτηθεί. Ευχαριστώ. Και οι κάδοι σκαμάρισαν, είδατε. Ναι, τις καμάρες τους χρησιμοποιούμε ήδη. Και νομίζουμε ότι πρέπει τις επόμενες μέρες, μόλις συμπληρωθεί η εβδομάδα, αφού έχουμε δώσει περιθώριο και έχουμε ενημερώσει και τις επιχειρήσεις, να απομακρυνθούν και οι πράσινοι. Ναι, Μαρία, να απομακρυνθούν και απλά να μπουν ένα βελάκι αριστερά ότι κάτι εναπόθεση οργανικών εκεί. Βάλτε 1-2 σήματα στην αρχή, γιατί ο κόσμος ακόμα δεν το γνωρίζει. Πολλοί κόσμος δεν το γνωρίζει. Λοιπόν, πάμε στο έκτο θέμα. Θα σας πω και εδώ ότι σύμφωνα με το νέο κώδικα, αλλά νομίζω ότι δεν έχουν προσαρμοστεί ακόμα όλοι οι φορείς, κανονικά όταν υπάρχουν εγκρίσεις ποσών δεν υπάρχει ανάγκη έκδοση απόφασης αποδοχής. Προς το παρόν όμως ζητείτε, οπότε θεώρησα σωστό να πάρουμε την απόφαση αυτή για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Υποβάλαμε ένα αίτημα στην ΠΕΔ Νοτιού Αιγαίου για την διεξαγωγή του 4ου Πολυθεματικού Φεστιβάλ στα Μονοπάτια των Θεών. Το υποβάλαμε, εγκρίθηκε με απόφαση που πάρθηκε στις 14 Ιουλίου 2026. Απευθυνθήκαμε στην ΠΕΔ επειδή έχουμε έτσι την πληροφορία ότι δεν θα έχουμε, όπως σας είχαμε πει και στο Συμβούλιο, μεγάλο ποσό από το Υπουργείο Πολιτισμού, και οι συνάδελφοι ενέκριναν την συμμετοχή της ΠΕΔ ως διοργανωτή φορέα στο φεστιβάλ με το ποσό των 6.000 ευρώ, το οποίο και πρέπει να αποδεχτούμε και να στείλουμε τη σχετική απόφαση στην Περιφερειακή Ένωση Δήμων Νοτιού Αιγαίου για να μπορέσουν να προχωρήσουν στην εκταμείευση. Δεν ξέρω αν θέλω να σας το διαβάσω. Για οικονομία χρόνου δεν διαβάζω το έγγραφο της ΠΕΔ. Ήρθε 28. Προχωράμε, Μαρία, δεν είναι. Συμφωνούμε με την αποδοχή του ποσού, 6.000 ευρώ, να προχωρήσει τη διαδικασία. Ομόφωνα λοιπόν, και πάμε στο 7ο θέμα. Το 7ο θέμα το έχουμε ξανασυζητήσει άλλες 2 φορές. Αφορά σε κάποιες αποφάσεις του μονομελούς πρωτοδικείου και του πολυμελούς πρωτοδικείου της Σύρου για την κυριότητα, για άσκηση ουσιαστικά αγωγής του Δήμου Σύφωνου
άσκηση έφεσης, μάλλον κατά των αποφάσεων που έχουν εκδοθεί μετά από άσκηση αγωγής του ελληνικού δημοσίου κατά του Δήμου Σύφνου για αναγνώριση κυριότητας σε δασικές χορτολιβαδικές εκθέσεις. Έχουμε πάρει άλλες 2 αποφάσεις, όπως λέω και στην εισήγηση. Όπως λέει ο Αντώνης, ο κύριος Κρητικός, για να είμαστε συνεπείς, να είμαστε ακριβείς, είναι η απόφαση 209 του 2025 και η 19 του 2026, επειδή, όπως γνωρίζετε τώρα, δεν έχει ολοκληρωθεί τυπικά η διαδικασία για την εκ νέου πρόσληψη του κυρίου Κρητικού. Κάνουμε μία νέα εισήγηση για να του ανατεθεί. Δεν έχει κάποιο κόστος για τον ίδιο. Το μοναδικό κόστος αφορά στις επιδόσεις, που είναι αναεπίδοση 43,40 ευρώ την επίδοση. Δηλαδή είναι ο δικαστικός επιμελητής του εφετείου που θα κάνει τις επιδόσεις. Αυτό είναι το ποσό. Φυσικά και συμφωνούμε όταν πρόκειται για δημοτική έκθεση όπου έρχεται κάθε φορά το ελληνικό δημόσιο λίγο πριν λήξει προθεσμία και κάνει αγωγή και θεωρεί ότι είναι δικές του εκτάσεις. Σε πάση περιπτώσει, εγώ μένω στην ουσία, από ό,τι κατάλαβα με την τοποθέτηση της Δημάρχου, επίκειται η επαναπρόσληψη του κ. Κρητικού, έχει κλείσει η διαδικασία, αυτό είναι θετικό. Ή είναι απλά πληροφορία? Υπάρχει κάποιο επίσημο έγγραφο ότι πρόκειται να επαναπροσληφθεί στο Δήμο? Έγινε όλη η διαδικασία από την αρμόδια επιτροπή στις 13 Εβδόμου, αν θυμάμαι καλά την ημερομηνία, ημέρα Δευτέρα, 13 Εβδόμου πρέπει να ήταν. Πήγε εκεί, μετέβησαν τα άτομα τα 2 τα οποία είχαμε ορίσει εμείς με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Νομίζω ότι ο κύριος Χωρακής ετοίμαζε το πρακτικό, δεν ξέρω αν το έχει τελειώσει, γιατί είναι γραμματέας επιτροπής. Και έχουμε, από ό,τι μου είπε, δεν το έχω δει ακόμα το πρακτικό, αλλά από ό,τι μου είπε, έχουμε θετική αξιολόγηση για τον κύριο Κρητικό. Ωραία. Για το 7ο συμφωνούμε, λοιπόν, προχωράμε. Λίγο θα ελεγχθεί, βέβαια. Φαντάζομαι ότι ο κύριος Χωρακής, κάνοντας το πρακτικό, θα το στείλει σε όλα τα μέλη να το δούνε, να καταγράψουν τις παρατηρήσεις τους μέχρι να πάρει την οριστική του μορφή. Ωραία. Δεν πρέπει να έχουμε άλλο θέμα, αν θυμάμαι καλά. 7 είναι. Ναι, δεν έχουμε. Ωραία. Καλό μεσημέρι, λοιπόν, και καλή συνέχεια. Καλό μεσημέρι. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Γεια.